Αρκετές φορές ψάχνω δεδομένα για να κάνω οποιαδήποτε άσκηση σε Power Query και σήμερα είναι μια μέρα από αυτές που προσφέρονται από μόνες τους, γιατί υπάρχει μια τραγουδοποιός τέλος πάντων η οποία έχει βγάλει καινούριο δίσκο σήμερα και είπα γιατί να μην δω τα στατιστικά σε βάθος χρόνου. Οπότε πήγα σε ένα wiki page, τώρα πόσο ακριβές είναι αυτό δεν ξέρω, και λέω ok, έχει κάποιους πίνακες που με ενδιαφέρουν, έχει τίτλο, χρονιά και εδώ πέρα αυτό θα χρειαστεί κάποιο unpivot columns για να το πάρω στη μορφή που το θέλω. Εδώ υπάρχουν merged cells τα οποία θα πρέπει να κάνουμε fill down για να επαναληφθούν οι τιμές του Speak Now και το 2010 στο καθένα. Οπότε λέω ok, είναι μια άσκηση που έχει ενδιαφέρον να την κάνουμε. Οπότε παίρνουμε copy το link και λέμε from web, βάζουμε εδώ τα στοιχεία και εδώ λογικά θα μας βγάλει αρκετούς πίνακες, εκ των οποίων θα πρέπει να διαλέξουμε αυτούς που μας ενδιαφέρουν. Εμείς θέλαμε το δεύτερο νομίζω set, ναι, είναι πιο κοντά. Έχει και ένα web view, άμα θέλουμε να το δούμε από εδώ, αλλά υπάρχει και στο browser που μπορούμε να ανοίξουμε. Οπότε σε κάθε περίπτωση θέλουμε 3, οπότε κάνουμε select multiple, διαλέγουμε αυτά τα 3, αγνοούμε τα υπόλοιπα και πάμε να κάνουμε transform. Και πάμε με σειρά. Οπότε εδώ θα βλέπαμε τα ονόματα. Ας πάμε να φτιάξουμε λίγο τους τίτλους για αρχή. Ας φτιάξουμε και τα υπόλοιπα σε επίπεδο τίτλων και θα δούμε στη συνέχεια τα βήματα και αν μπορούμε να επαναλάβουμε κάποια βήματα γρήγορα. Αν αυτά τα tables τα είχαμε σε ένα ξεχωριστό Excel το καθένα σε ένα folder, θα μπορούσαμε να κάνουμε τη μορφοποίηση του ενός και να καταλάβει το Excel για τα υπόλοιπα τι πρέπει να κάνει. Οπότε, τι θέλουμε να κάνουμε, πάμε το πρώτο. Και λέμε εδώ, βλέπουμε ότι η πρώτη γραμμή περιέχει κάποιους τίτλους. Πολύ ωραία. Άρα, θα πούμε use first row as headers και θα πούμε τώρα, τι έχουμε εδώ, έχουμε κάποια null. Εδώ υπάρχει μια υποστήλη η οποία μας δίνει τις έξτρα πληροφορίες, US, US country κτλ. Σε ποια chat position ανήκει. Οπότε θα θέλαμε να φέρουμε ιδανικά τα στοιχεία αυτά σε μια κολόνα. Οπότε πάμε με τη σειρά. Εδώ για αρχή τη χρονιά θέλουμε να επαναλάβουμε επειδή είναι merged η στήλη αυτή. Θα πούμε να κάνει repeat top down, transform, fill, down. Οπότε εδώ μας γεμίζει τα επόμενα κελιά με την τιμή την προηγούμενη μέχρι να αλλάξει τιμή, στην οποία αλλάζει και συμπληρώνουμε τα υπόλοιπα. Οπότε αυτό είναι έτοιμο. Εδώ τελειώνουν οι στήλες του PicCharts. Τα certifications δεν μας ενδιαφέρουν στην προκειμένη. Και πάμε να κάνουμε την άσκηση και με το album, με το fill down, γιατί ήταν και αυτό merged κολόνα. Οπότε κάνουμε και αυτό. Τι θέλουμε να κάνουμε σε αυτά τα PicCharts. Θέλουμε να πιάσουμε τα PicCharts όλα και να πούμε ότι use first row as headers. Ωραία. Και εδώ απλά έχουμε ένα κατάλοιπο στα στοιχεία που χάσαμε. Θα πάμε να κάνουμε ένα rename, Windows V, title, Windows V, year και πάμε και στο τελευταίο, album. Ωραία. Άρα εδώ έχουμε κάποια στοιχεία και θέλουμε να διώξουμε και την τελευταία γραμμή. Remove bottom rows, λέμε 1 στο pop-up θα βγει. Ok. Και έσβησε και το υπόμνημα. Ωραία. Τώρα που έχουμε τα στοιχεία σωστά, μπορούμε να πιάσουμε τις στήλες που αφορούν τα charts. Οπότε, πιάνουμε τις στήλες που έχουν τα charts και τώρα κάνουμε pivot. Και πλέον έχουμε το chart
name και το chart value. Ωραία. Τώρα, έστω ότι θέλαμε να κάνουμε την ίδια άσκηση και στο δίπλα sheet. Πώς το κάνουμε αυτό? Στα 2010, 2020 κτλ. Ξεπερνάμε το πρώτο κομμάτι που έχει παράξει από μόνο το Excel. Κρατάμε από την τέταρτη γραμμή και έπειτα. Copy. Done. Το 2010. Advanced. Θα δούμε ότι είναι λιγότερο το μήκος εδώ του κώδικα. Και θα πιάσουμε από την τέταρτη γραμμή να δούμε αν κάνει apply εύκολα στις αλλαγές. Εδώ δεν έχει βρει το column 9, οπότε εδώ θα πρέπει να πάμε με τη σειρά και να δούμε τι χάθηκε και σε ποιο σημείο. Εδώ. Στο promoted headers το έκανε και στο rename columns, ουσιαστικά column 1, column 2 και εδώ έχει λιγότερα charts πιθανότατα. Άρα το column 9 που ψάχναμε είναι για μας το column 13. Άρα κάνουμε την αντικατάσταση, έχει κάνει το rename του, removed bottom rows για να διώξει το τελευταίο, ας δούμε ότι αφαιρέσαμε και τη σωστή. Unpivot columns, εδώ έχει πάρει title year album, οπότε είμαστε μια χαρά και rename με charts value. Άρα και αυτό έτοιμο. Πάμε και στο τελευταίο, κάτω-κάτω, αντικαθιστούμε από το 4 και έπειτα και πάμε να δούμε που θα σκάσει, αν θα σκάσει. Οπότε μέχρι εδώ είναι ok, removed, fill down, promoted headers, άρα στο promoted headers εδώ είναι πάλι column 13. Άρα πρέπει να αλλάξουμε το 9 σε 13 και λογικά θα είμαστε ok μέχρι το τέλος. Άρα οι τρεις μας πίνακες αυτοί έχουν τις ίδιες 5 κολόνες και τώρα που έχουν τις ίδιες 5 κολόνες μπορούμε να τους κάνουμε select. Τώρα τι θέλω να κάνω? Θέλω να τους κάνω append queries as new. Θέλω τις ίδιες κολόνες και να βάλει το ένα set δεδομένο μετά το άλλο. Είναι 3 or more tables και μπορούμε να βάλουμε 2010, 2000 με τη σειρά και ok. Άρα εδώ είναι appended και μπορούμε τώρα να το φορτώσουμε close and load to. Θα πούμε only create a connection για να μας τα φορτώσει όλα σαν connection και θα πάρουμε μόνο το appended και θα βάλουμε ένα pivot. Pivot table, report. Ωραία. Εδώ μπορούμε να βάλουμε album, title, year, ίσως η χρονιά να πήγαινε από πάνω, να έχει κάποιο νόημα ή στη δίπλα κολόνα, αναλόγως τι θέλουμε να δείξουμε και πάμε με τα charts values, πάμε πίσω στο query και λέμε από εδώ να το φιλτράρουμε. Μπορούμε να το φιλτράρουμε με text. Πώς μπορούμε να το φιλτράρουμε με text? Παίρνουμε τον χαρακτήρα αυτόν και θα πούμε text filters does not contain και θα βάλουμε τη τιμή αυτή. Άρα εδώ θα μας αφήσει μόνο τα αριθμητικά. Και μπορούμε τώρα να πούμε ότι αυτό είναι ένα whole number. Πάμε να δούμε και την υγεία, δεν υπάρχουν errors, άρα είναι όλα numbers. Κάνουμε ξανά close and load, 594 rows, καλύτερα. Και τώρα μπορούμε να διώξουμε το count και να πούμε ότι αυτό θέλω να το κάνεις με sum. Άρα, collapse entire field και μπορούμε να πούμε ότι το chart name θα το βάλουμε σαν slicer. Και να βάλουμε και ένα chart. Recommended chart. Ίσως η γραμμή είναι κάτι πιο καλό σε αυτή την περίπτωση. Οπότε θα κρατήσουμε αυτό και θα πούμε στο graph μας
Φέρε μου UK. Υπάρχει μια πτωτική τάση εδώ. Φέρε μου US. Φέρε μου US Country. Φέρε μου US Pop ή φέρε μου και τα τρία μαζί US. Και αν πατήσουμε το συν θα μπορέσουμε να πάμε σε detail ανά κομμάτι. Πάμε εδώ, load to, add this to data model, ok. Ωραία. Και θα πάμε να κάνουμε την ίδια άσκηση. Έχοντας τα στοιχεία τώρα στο data model, μπορούμε να φέρουμε τη χρονιά με τη σειρά, σαν αλφαβητικό. Μπορούμε να φέρουμε το album και να πούμε charts value σαν sums εδώ. Και εδώ μπορούμε να φέρουμε το chart μας. Ας το δούμε με line που είναι λίγο πιο απλό. Με alt το κλειδώνουμε πάνω στη θέση. Για να γλιτώσουμε από formattings θα κάνουμε uncheck auto width και πάμε να βάλουμε τα στοιχεία από κάτω. Οπότε εδώ μπορούμε να κάνουμε drill up και όπου θέλουμε να βλέπουμε. Οπότε εδώ θα μπορούσαμε να βάλουμε και count of album για να βλέπουμε σε ένα δεύτερο axis. Για αρχή πάμε να βάλουμε το legend σε ένα σημείο που να μην μας ενοχλεί, ας πούμε στο top, και ας διώξουμε το layout axis και value. Ωραία, για να έχουμε μόνο το expand. Μια χαρά. Και εδώ θα θέλαμε, επειδή είναι πολύ μικρό το count των πορτοκαλί, θα θέλαμε να πάμε εδώ, pivot chart area, εδώ, και να πούμε ότι τη series count of album βάλτε μου σε ένα secondary axis για να βλέπουμε έτσι μια συσχέτιση. Δηλαδή είχε ένα album τη φορά, είχε 5 album τη φορά, εδώ όμως μας το μετράει πολλαπλά, οπότε πρέπει να πάμε πίσω και να πούμε count of unique, distinct count. Οπότε εδώ για το καθένα θα μας έχει ένα. Αυτό είναι ένα album, αυτό είναι ένα album. Άρα αν πάμε πίσω ένα επίπεδο, θα δούμε ότι σε κάθε χρονιά, ας πούμε εδώ, για να το κάνουμε και λίγο πιο οπτικό, θα μπορούσαμε να βάλουμε με ένα κόκκινο και all cells, χωρίς τα σύνολά όμως, για να μπορούμε να έχουμε κάποια εικόνα. Και εδώ θα μπορούσαμε να κάνουμε την ίδια άσκηση, θα πιάσουμε πάλι το πρώτο κελί και τα πράσινα, και βλέπουμε σε ποια χρονιά είχε τα περισσότερα charts value. Οπότε βλέπουμε ότι όσα περισσότερα album έβγαζε, αντίστοιχα πήγαιναν και τιμές, και βλέπουμε, ας πούμε, ότι το 22 είχε μόνο ένα album εναντίον με τις άλλες χρονιές και είχαμε λιγότερα αποτελέσματα. Θα μπορούσαμε να βγάλουμε και μέσο και ούτω καθεξής. Γιατί, ας πούμε, εδώ όχι μόνο έβγαλε ένα, αλλά είχε και μικρότερη απήχηση στα charts. Οπότε αυτή ήταν μια άσκηση που μπορούμε να κάνουμε με καινούργια δεδομένα και με αφορμή το δίσκο που βγήκε.